Γεια σας. Βλέπουμε σε ένα Renault Megane εγκατεστημένη μια γεννήτρια υδρογόνου με 21 πλάκες, κατασκευασμένη από εμένα. Ένα bubbler, το φίλτρο για τους υδρατμούς, το σωληνάκι που πηγαίνει στην πολλαπλή εισαγωγής και ένα δεύτερο σωληνάκι που πηγαίνει στη βαλβίδα για τις χαμηλές στροφές. Η παραγωγή του είναι 2,5 λίτρα το λεπτό σε πολύ χαμηλά αμπέρ, θα το δούμε σε λίγο. Πάμε να το βάλουμε μπροστά λοιπόν. Εδώ έχουμε ένα PWM, ένα διακόπτη on-off και ένα math sensor και το αμπερόμετρό μας. Τακτοποιημένα με πρόσβαση άνετη για να τα ρυθμίζουμε. Πάμε λοιπόν να το βάλουμε μπροστά. Λοιπόν, εδώ είμαστε στα 14-17 αμπέρ. Η παραγωγή είναι πάρα πολύ καλή, δεν ξέρω αν τη βλέπετε. Μπορείτε να τη δείτε και από εδώ. Και ίσως έτσι είναι καλύτερα. Είναι πολύ καλή παραγωγή. Και είμαστε στα 2,5 λίτρα το λεπτό. Πάρα πολύ καλά για τόσα λίγα αμπέρ. Όλα αυτά έχουν φτιαχτεί και έχουν εγκατασταθεί από εμένα. Η παραγωγή είναι σταθερή. Μπορείτε να δείτε. Και η απόδοσή του στην οικονομία είναι πάρα πολύ καλή. Είμαι απόλυτα ευχαριστημένος με το σύστημα υδρογονικής που έχω εγκαταστήσει.